Λοιπόν, σήμερα έχουμε κοντά μας έναν άνθρωπο που όλοι κάπως έτσι νιώθουμε σαν να γνωρίζουμε χρόνια. Ηθοποιός, καλλιτέχνης, δημόσιο πρόσωπο. Αλλά πάνω απ' όλα είναι ένας άνθρωπος που νομίζω δεν φοβάται να μιλήσει με την καρδιά του. Μαζί μας εφημερεύει απόψε ένας και μοναδικός Σπύρος Μπιμπίλας. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Πώς είσαι? Έλα καλά, να στήσουμε εκεί και να κόψουμε το πληθυντικό. Εννοείται. Γιατί δεν μπορώ με τους πληθυντικούς. Θέλω να υπάρχει μια φιλική ατμόσφαιρα. Τέλεια. Ξέρεις τι, θέλω να ξεκινήσω με κάτι που σχολιάστηκε πολύ τις τελευταίες ημέρες. Όταν είπες για τις δηλώσεις που λέγανε για το θέατρο, ότι είναι μεγάλο κρεβάτι κτλ. Δήλωσες ότι είναι αηδίες. Συμφωνώ, αλλά τι ήταν το συναίσθημα αυτό που σου έβγαλε? Ναι, διαφωνώ τελείως με αυτό, γιατί μεγάλο κρεβάτι είναι όλη η γη. Όλοι οι άνθρωποι συναντιούνται στα επαγγέλματά τους, όλοι οι άνθρωποι γνωρίζονται αφού δεν πάνε σε άλλους χώρους μέσα στον επαγγελματικό χώρο, άρα δημιουργούνται σχέσεις, έρωτες, μίση, πάθη και ενίοτε κάποιοι άνθρωποι που είναι επιρρεπείς στο να αλλάζουν συντρόφους, σε αυτό το επάγγελμα. Γιατί δεν γίνεται αυτό το ίδιο στους γιατρούς, στη δικαιοσύνη, στους δημοσίους υπαλλήλους, στην εκκλησία, παντού. Αν με ρωτάς, νομίζω γίνεται σε κάθε επάγγελμα. Ναι. Αλλά δεν είναι μόνο τα επαγγέλματα. Απλά σε εμάς φαίνεται, επειδή είμαστε δημόσια πρόσωπα και επειδή έχει εθιστεί ο κόσμος στο κουτσομπολιό, που εγώ διαφωνώ απολύτως με τις εκπομπές κουτσομπολιού, ψάχνουν όλοι να βρουν ποιος τα έχει με ποιον και ποιος παντρεύεται με ποιον. Ούτε μπόρεσα ποτέ να καταλάβω γιατί αυτό πρέπει να ενδιαφέρει το κοινό και να μην ενδιαφέρει τι έργα παίζουμε. Ναι. Τώρα που είπες για τα έργα, θυμάμαι επίσης κάπου το καλοκαίρι για την όλη ιστορία με την ΕΡΤ, τότε που τα περισσότερα έργα σβήσανε. Αυτό ήταν πραγματικά, νομίζω, κατακρεούργημα. Εγώ είπα την αλήθεια. Να. Και μάλιστα μίλησα για τους ανθρώπους εκείνης της εποχής που σβήσανε, προσευλήθησαν οι τωρινοί. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω τι βλακεία είναι αυτό. Να προσβάλλονται κάποιοι για ένα αδίκημα, γιατί αδίκημα είναι που σβήσανε την ιστορία της ελληνικής τηλεόρασης, που έκαναν οι προηγούμενοι από αυτούς. Θα όφυλαν να ψάχνουν στα αρχεία τους τώρα και ό,τι έχει σωθεί να το ψηφιοποιήσουν και να μας δώσουν την ιστορία μας, γιατί εμείς δουλέψαμε στην τηλεόραση, είμαστε η άρχη γενιά που βγήκε μετά τον ελληνικό κινηματογράφο, γιατί ο ελληνικός κινηματογράφος έκανε μύθους αυτούς τους ηθοποιούς που εμείς είμαστε σάξιοι με αυτούς. Απλώς έτυχε να γεννηθούμε σε άλλη περίοδο. Εμάς λοιπόν την δική μας ιστορία τη σβήσανε. Με ποιο δικαίωμα σβήσανε τη δικιά μας ιστορία? Είναι σαν να καίς τα βιβλία των συγγραφέων. Αυτοί που κάψαν τα βιβλία των συγγραφέων σε κάποια δικτατορικά καθεστώτα κάνανε έγκλημα. Αυτοί λοιπόν που σβήσαν την ιστορία τη δική μας, της τηλεόρασης που δημιουργήθηκε τα πρώτα χρόνια, κάνανε το ίδιο έγκλημα. Είδατε πόσο λογικά τα λέω? Άρα πρέπει να μας ζητήσουν συγγνώμη. Όχι που στείλανε έγγραφο στη Βουλή να ζητήσω εγώ συγγνώμη και είπα όχι, δεν θα ζητήσω εγώ. Εσείς θα ζητήσετε που σβήσατε την ιστορία τη δική μας. Ακριβώς έτσι είναι. Παρ' όλα αυτά, σου λείπει καθόλου τηλεόραση? Δεν μου λείπει, γιατί η τηλεόραση. Πώς την βλέπεις φέτος? Έχει γίνει. Εγώ δεν προλαβαίνω να δω τηλεόραση. Έτσι. Μπορεί η τηλεόραση να με δείχνει σχεδόν καθημερινά μέσω συνεντεύξεων. Γιατί άκου να δεις, εγώ 2 χρόνια δεν έχω παίξει serial πέρα από ένα guest. Όμως η τηλεόραση με δείχνει, ακόμα κι αν δεν έχω δώσει τη συνένεσή μου, σχεδόν κάθε μέρα, παντού. Επειδή είμαι ένα άτομο που συζητιέμαι, όχι άδικα, γιατί είμαι σε πάρα πολλούς τομείς. Είμαι ένας ηθοποιός που δουλεύει πολύ. Είμαι ένας συνδικαλιστής που δουλεύει πολύ. Είμαι ένας βουλευτής ενός κόμματος που συζητιέται πολύ. Επομένως, έχουν κάθε δίκιο να συζητάνε αυτοί για μένα, είτε καλά είτε κακά. Έτσι, γιατί δεν συζητάνε όλοι καλά. Χώρια που στο διαδίκτυο τώρα πια, με την ελευθεριότητα του διαδικτύου, ο κάθε μισόμουρλος μπαίνει και βρίζει. Γιατί βρίζουν πάρα πολύ άσχημα και χυδαία, όπου εγώ δεν σβήνω τα σχόλια, γιατί θέλω να εκτίθενται αυτοί που γράφουν τέτοιου είδους σχόλια, και σε μερικούς απαντάω με πολύ στερεότυπο τρόπο να επισκεφτείτε γρήγορα γιατρό, ψυχίατρο, ή να κοιταχτείτε καλά στον καθρέφτη σας για να τρομάξετε με αυτό που θα δείτε. Αυτό πώς αντιμετωπίζεις τις κριτικές? Γιατί εμένα με ρωτάς, τις θεωρώ κριτικές. Δηλαδή κριτική μπορώ να τη δεχτώ όταν έχει να κάνει με τη δουλειά σου.
όταν έχει να κάνει με το ποιος είσαι ή πώς φαίνεσαι ή οτιδήποτε, δεν είναι κριτική. Είναι η άποψη ανθρώπων που ψηφίζουν. Είτε είναι στους εργασιακούς χώρους, στα σωματεία, είτε στην πολιτεία. Λοιπόν, όταν ένας άνθρωπος περνάς από ένα δρόμο, έχω πάρει ας πούμε 100 μπράβο, και περνάει και ένας ο οποίος αρχίζει να με βρίζει χυδαιότατα, εγώ τον αντιμετωπίζω ψύχραιμα. Είναι δικαίωμά του να μην συμφωνεί με μένα, δεν είναι δικαίωμά του να με βρίζει. Γιατί εκείνη τη στιγμή διαπράττει αδίκημα και μπορώ, αν θέλω, να τον μηνύσω και να πάει μέσα. Αλλά οι Έλληνες έχουν ένα τμήμα, όχι μόνο Έλληνες, και φαντάζομαι και έξω θα γίνεται, έχουν εθιστεί στο να, επειδή δεν σε ξέρουν, με το σκεπτικό ότι αυτός είναι άγνωστος για μένα, ότι μπορεί να με βρίζει. Είτε για τη πολιτική μου τοποθέτηση, είτε για τη θρησκευτική μου άρνηση, που είμαι τελείως άθρησκος, είτε για τη σεξουαλική μου τοποθέτηση, είτε για τις πολιτικές μου ιδέες. Έτσι. Γιατί για τη δουλειά μου δεν μπορεί να με κατηγορήσει κανείς, γιατί είμαι από τους πιο έντιμους ηθοποιούς και εργασιακούς. Ξέρεις παρόλα αυτά ότι κάθε σου δήλωση είναι από αυτές που προκαλούν αντιδράσεις. Ναι. Εσύ πώς το διαχειρίζεσαι μετέπειτα? Αυτό είναι εδώ. Λοιπόν, το έχω χειριστεί τόσο έξυπνα που πάντα βγαίνει υπέρ μου. Οκ. Θέλεις να μας μοιραστείς με το μυστικό? Ξέρεις γιατί, θα σου πω. Εγώ πολλές φορές κοιτάζοντας σχόλια ή οτιδήποτε, πέφτω σε αυτή τη λούπα και λέω, γιατί τώρα αυτός το είπε αυτό? Δηλαδή, γιατί είπα εγώ αυτό? Όχι, για μένα μιλάω. Για μένα. Μου είναι δύσκολο να διαχειριστώ κάτι το οποίο στην τελική δεν πολύ αφορά, σωστά. Με τα χρόνια αυτό το ξεπεράσεις. Και εγώ κάποια περίοδο, στην αρχή, όταν μου λέγανε κάτι άσχημο, στεναχωριόμουν. Τώρα δεν στεναχωριέμαι καθόλου. Από το ένα μπαίνει και από το άλλο βγαίνει, γιατί εγώ συνειδησιακά είμαι πεντακάθαρος. Ξέρω πολύ καλά πόσο ακέραιος χαρακτήρας είμαι, δεν πειράζω κανέναν άνθρωπο. Επομένως, πέφτουν στο κενό. Λες ότι ο κόσμος σε ξέρει τόσα χρόνια. Γιατί λες ότι λες την αλήθεια σου. Σε έχει φέρει ποτέ αυτό σε δύσκολη θέση? Βέβαια. Μην ξεχνάτε. Μετάνιωσες ποτέ? Όχι, δεν έχω μετανιώσει για τίποτα. Αντίθετα, αισθάνομαι πάρα πολύ ικανοποιημένος με τον εαυτό μου. Έφτασα σε πολύ δύσκολη θέση στην πολύκροτη δίκη του Φιλιππίδη. Εκεί πραγματικά ήταν οριακό σημείο για μένα, και η πίεση που δέχτηκα εκείνο τον καιρό, η ψυχολογική, με έκανε να πάρω πολύ μεγάλες αποφάσεις στα 70 μου. Ποτέ δεν είναι αργά. Ποτέ. Εγώ είμαι ένας άνθρωπος που αισθάνομαι νεανικός και τώρα, και το δείχνω αυτό, και πόσο βιολογικά καλά είμαι, πόσο πολύ δουλεύω, αλλά όταν φτάσεις σε οριακά σημεία ψυχολογικών πιέσεων, παίρνεις αποφάσεις για τη ζωή σου, κάποια πράγματα τα αλλάζεις. Έχεις πει ότι εμπιστεύτηκες λάθος ανθρώπους? Βέβαια. Αφορά αυτό, αυτή την όχι μόνο στην προσωπική μου ζωή, γενικά. Είμαι λίγο εύπιστος, ας πούμε. Δείχνω πολύ εμπιστοσύνη σε κάποιους ανθρώπους που εκ των υστέρων κατάλαβα ότι με εκμεταλλεύτηκαν. Είτε ψυχολογικά είτε οικονομικά. Πολύ. Αυτό έχει να κάνει λίγο με την ευαισθησία σου ως καλλιτέχνη. Ναι. Επειδή είμαι πολύ ευαίσθητος και πολύ ψυχοπονιάρης, έχω υπάρξει και. Γιατί έγραψε κάποιος αυτοθυματοποιείται. Όχι, όταν έχεις πέσει θύμα απάτης, δεν αυτοθυματοποιούμε. Έπεσα θύμα απάτης. Το θύμα απάτης χωράει στον έρωτα, πιστεύεις? Ας σε πάω λίγο προς τα εκεί. Κοίταξε. Μου αρέσει όταν έχω έναν άνθρωπο τόσο τίμιο και ειλικρινή απέναντί μου, μου αρέσει πολύ να πηγαίνω σε βάθος. Όχι, καλά κάνεις. Γιατί για μένα η κάθε συνέντευξη είναι σαν να πηγαίνεις σε έναν ψυχολόγο. Ναι. Γιατί είναι μια ερώτηση. Και από τις δύο πλευρές. Και από τις δύο πλευρές. Γιατί λένε πολλοί, αχ, εσύ με όλα αυτά που σου έχουν τύχει δεν έχεις πάει σε ψυχολόγους να σε βοηθήσουν? Λέω, δεν με βοηθήσουν. Εγώ είμαι ένας ευτυχής άνθρωπος, δεν χρειάζομαι ψυχολόγο. Οι συνεντεύξεις λοιπόν πια γίνονται εν είδη ψυχολογικών μεταδόσεων. Και όταν λες και την αλήθεια, ο κόσμος το καταλαβαίνει. Και σε κάποιους τους ενοχλεί η αλήθεια. Γιατί δεν μπορούν να φανταστούν ότι κάποιος μπορεί να μιλάει τόσο αληθινά. Αλλά εμένα μου αρέσει λίγο που τους συντριγκάρω και να λέω, ναι, αυτή είναι η αλήθεια, τολμήστε και εσείς να πείτε την αλήθεια. Αν όλοι οι άνθρωποι λέγαμε την αλήθεια σε όλους, πόσο πολύ είμαστε ερωτευμένοι με κάποιον, πόσο μπορεί να κάναμε λάθος. Γιατί εντάξει, και τα λάθη στον άνθρωπο είναι. Δηλαδή, αν έχεις ερωτευτεί έναν άνθρωπο πάρα πολύ, δεν μπορείς να καταλάβεις ότι αυτός εκείνη τη στιγμή σκέπτεται κάτι άλλο για σένα και όχι αυτό που νομίζεις ότι σκέπτεται.
Δεν ξέρω αν μπορείς να καταλάβεις τη σκέψη μου. Ναι, ακριβώς. Εσύ πιστεύεις ότι ένας άνθρωπος σου είναι πιστός. Ξέρεις ότι το άλλο βράδυ έχει πάει αλλού. Δεν το ξέρεις. Θεωρώ ότι είναι λίγο ένστικτο. Δηλαδή, πολλές φορές το ένστικτο που έχουμε, νομίζω ότι λίγο εθελοτυφλούμε όταν είμαστε ερωτευμένοι. Το ένστικτο μας λέει την αλήθεια, αλλά εμείς δεν το ακούμε. Εμείς λίγο το πάμε προς τα εκεί που θέλουμε να πάει. Όταν είσαι πολύ ερωτευμένος, ακόμα και το λάθος του άλλου το συγχωρείς και λες μάλλον θα διορθωθεί. Αλλά το ξύλο απελέκητο φεύγει. Μίλησες κάποτε έτσι, αφού το πάμε προς τα εκεί, για έναν ανεκπλήρωτο έρωτα. Πόσο χώρο έχει ακόμα αυτό το κεφάλαιο μέσα σου? Εκείνη η περίπτωση έχει τελειώσει οριστικά για μένα και ειδικά μέσα από τη δίκη αυτή. Ανεκπλήρωτος γιατί εγώ για ένα μεγάλο διάστημα της ζωής μου προσπάθησα να πείσω έναν άνθρωπο ότι πραγματικά τον θεωρούσα σαν κάτι πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μου και ότι θα ήθελα να ζήσω μαζί του, έτσι. Ο άλλος δεν το αντιληφθήκε αυτό ή δεν μπορούσε να ανταποκριθεί σε μια τόσο μεγάλη και ανιδιοτελή αγάπη. Όταν λοιπόν πήρα χαμπάρι, γιατί έτσι πρέπει να πούμε, ότι αυτό το πράγμα δεν έβγαινε, αλλά αυτό κράτησε όμως μια δεκαετία. Ήταν πολύ μεγάλο διάστημα. Τώρα είμαι ένας άνθρωπος ανενεργός, ας πούμε, ως προς τα ερωτικά, γιατί είμαι τόσο πολύ βασμένος μέσα στη δουλειά που δεν έχω και χρόνο να το σκεφτώ, αλλά παρά το μεγάλο της ηλικίας μου, που δεν φαίνεται, αλλά είναι. Όντως δεν φαίνεται. Αυτό θα να το πω. Δεν φαίνεται, όχι. Ναι. Αν κάτι παρουσιαζόταν στη ζωή μου που να με συνέπαιρνε, βεβαίως και θα έλεγα πάλι ναι. Αλλά άμα δεν παρουσιαστεί, δεν πειράζει. Υπάρχουν και άλλα ωραία στη ζωή. Υπάρχει ο ήλιος, η θάλασσα, τα ταξίδια, οι φίλοι. Ακριβώς εκεί θα σε πήγαινε. Έχεις αναφέρει ότι στα 70 σου θέλεις να αφιερώσεις χρόνο στον εαυτό σου. Ναι, τα σταματάω όλα. Τι σου λείπει περισσότερο από? Μου λείπει η ξενιασιά. Πάρα πολύ. Ονειρεύομαι τώρα, γιατί εγώ κάνω όνειρα σαν να ζήσω άλλα 70. Είμαι σίγουρος ότι θα πεθάνω μετά τα 100. Το λέω από μικρό παιδάκι. Γιατί η προγιαγιά μου που πέθανε 105 μου έλεγε, παρά το ότι είχαν πεθάνει όλα τα παιδιά, 6, και ο μπαμπάς μου που ήταν εγγόνη της, μου έλεγε ότι εσύ θα ζήσεις σαν και εμένα. Και μάλιστα για να ζήσω τόσο πολύ, είμαι πάρα πολύ υγιεινιστής, δεν κάνω τίποτα που να κάνει κακό στον άνθρωπο, δεν έχω αρρωστήσει ποτέ, δεν με βρήκε κορονοϊός, κάνω πάρα πολλά πράγματα καλά για τον εαυτό μου, να μην καπνίζω, να μην πίνω, να μην κάθομαι στον ήλιο, να κάνω μπάνια, να γυμνάζομαι, να προσέχω πάρα πολύ τι τρώω. Όταν λοιπόν τα κάνεις όλα αυτά, δεν χρειάζεσαι γιατρό. Και μάλιστα έχω πει ότι εμείς τώρα, οι υπόλοιποι, αυτοί που προσέχουμε πολύ τον εαυτό μας, αναγκαζόμαστε με τους φόρους μας να πληρώνουμε αυτούς που δεν προσέχουν τον εαυτό τους. Αυτούς που τρώνε πάρα πολύ, αυτούς που καπνίζουν, αυτούς που παίρνουν ουσίες, αλλά έτσι είναι η δημοκρατία. Ακόμα και αυτούς που κάνουν λάθος, γιατί αυτοί κάνουν λάθος, γιατί πεθαίνουν και νωρίτερα, βασανιζόμενοι, πρέπει να τους βοηθάμε. Από το Σανίδι στη Βουλή, τι άλλαξε μέσα σου? Όχι γύρω σου, μέσα σου. Καταρχήν, σαν Σπύρος. Αυτό δεν το είχα καθόλου μέσα στα όνειρά μου. Να. Ούτε καν μπορούσα να φανταστώ ότι εγώ θα γίνω βουλευτής. Παρότι ήμουν συνδικαλιστής πάρα πολλά χρόνια στα σωματεία μας και πάλευα για τα εργασιακά και παλεύω για τα εργασιακά δικαιώματα, γιατί ακόμα είμαι αντιπρόεδρος τώρα του Σωματείου των Ηθοποιών και πρόεδρος του ΤΑΣΕΙ και είμαι και σε άλλους οργανισμούς, αλλά η Βουλή ήρθε λίγο εκ της πλαγίας. Δηλαδή, επειδή ήμουνα στο πολιτιστικό του ΣΥΡΙΖΑ για πολλά χρόνια και όταν μας απογοήτευσε πάρα πολύ ο Αλέξης Τσίπρας, γι' αυτό και εγώ δεν συμφωνώ καθόλου που ξανααναμοχλεύει αυτή τη στιγμή την πολιτική κατάσταση και οι άλλοι τον εκλιπαρούν να τους πάρει πίσω. Βρίσκω πολύ γελίο όλο αυτό που γίνεται και είμαι πάρα πολύ απογοητευμένος από τη διάλυση της αριστεράς και της μη συνεννόησης, γιατί δεν υπάρχει συνεννόηση, καμία. Το βλέπω και αυτό, γι' αυτό απογοητεύτηκα μέσα στη Βουλή. Όταν έφυγαμε λοιπόν από το ΣΥΡΙΖΑ, εξαιτίας της απογοήτευσης του δημοψηφίσματος και του μακεδονικού, γιατί εγώ είμαι από τους αριστερούς που πίστευα ότι δεν έπρεπε να δοθεί η άδεια στο γειτονικό κράτος να ονομάζεται Μακεδονία, γιατί είναι ψευδεπίγραφο. Μάλιστα πολλοί μας χαρακτήρισαν ως εθνικόφρονες, ότι πάμε μαζί με τους υπερδεξιούς, γιατί ένας αριστερός δεν μπορεί να έχει αυτή την ιδέα. Φυσικά. Ότι δεν θέλει να ονομάζεται ένα κομμάτι ελληνικό ως Βόρεια Μακεδονία, αφού το τμήμα αυτό της χώρας κάποτε ήταν ελληνικό. Αν πας στην πόλη Μοναστήρι,
όπου ζούσαν μόνο Έλληνες, υπάρχουν τα σπίτια των Ελλήνων με τις ελληνικές επιγραφές. Όπως φύγαμε από τη Σμύρνη, όπως φύγαμε από την Κωνσταντινούπολη, έτσι αφήσαμε το μοναστήρι, έτσι αφήσαμε τη Βόρεια Ήπειρο. Δεν είναι ότι είσαι με την κακή έννοια εθνικόφρον, απλώς λυπάμαι για τα κομμάτια της πατρίδας μας που χάθηκαν. Λοιπόν, όλα αυτά τα έλεγε και η Ζωή Κωνσταντοπούλου. Όταν η Ζωή Κωνσταντοπούλου άρχισε να κάνει τις πρώτες συγκεντρώσεις τις αυτόνομες, εγώ πήγαινα και την άκουγα. Και σε κάποια φάση πια που είχαμε γνωριστεί πολύ, μου είπε, μήπως θέλεις να βάλεις και υποψήφιος? Και είπα ναι. Και έτσι μπήκα, γιατί ήμουν από πολλά χρόνια πριν στην Πλεύση. Δηλαδή ήταν οι τρίτες εκλογές αυτές που γίνανε και η Πλεύση δεν μπήκε και εγώ μπήκα στη Βουλή. Βέβαια μπήκα στη Βουλή και απογοητεύτηκα από αυτήν. Δεν μου αρέσει το κλίμα, δεν μου αρέσει η τοξικότητα. Δουλεύω πάρα πολύ καλά όμως για όλα αυτά που μου έχουν ανατεθεί μες στη Βουλή. Είμαι μέσα στις επιτροπές και τρέχω πάρα πολύ. Έχω κάνει μέχρι τώρα πάνω από 50 ομιλίες στις επιτροπές και στην Ολομέλεια. Είμαι σχεδόν κάθε μέρα κάποιες ώρες στη Βουλή ή και πάρα πολλές ώρες στη Βουλή. Αλλά αυτό το κλίμα των αντεγκλήσεων, των ύβρεων, των ηρωνιών, της διάσπασης και των δεξιών και των αριστερών με έχει απογοητεύσει πάρα πολύ και δεν θέλω να συνεχίσω. Ποιο είναι, πέρα από την απογοήτευση, ποιο είναι αυτό το συναίσθημα που σου προκαλεί περισσότερο? Δηλαδή, την απογοήτευση την καταλαβαίνω. Δεν θέλω να συνεχίσω την έννοια ότι δεν θα ξαναβάλω. Όχι, γιατί πολλοί γράψανε παραιτήτω. Ακριβώς. Δεν είπα ότι παραιτούμε. Να. Δηλαδή, είναι πάρα πολύ άδικο μία δήλωση να μεταπλάθεται σε κάτι άλλο. Να. Εγώ είπα δεν θα ξαναβάλω. Όταν τελειώσει η θητεία, δεν θα ξαναβάλω. Δεν είπα ότι παραιτούμε και ούτε είπα ότι θα αφήσω τη Ζωή Κωνσταντοπούλου. Εγώ την πιστεύω πάρα πολύ. Ας είναι κατά κάποιους ακραία. Εγώ πιστεύω πάρα πολύ στο λόγο της. Ποιος είναι έτσι ο μεγαλύτερος φόβος όταν εκφράζεις έτσι τόσο δημόσια την αλήθεια σου? Είτε είναι πολιτική άποψη, είτε είναι τα ερωτικά σου, είτε είναι οι φιλικές σου διασυνδέσεις όπως και με τον κύριο Φιλιππίδη και η άποψή σου. Ποιος είναι ο φόβος σου? Για ποιο πράγμα ας πούμε λες μήπως να μαζευτώ, μήπως υπάρχει κάτι ή είναι όλα στο καθαρό? Ποτέ δεν έχω νιώσει αυτό το συναίσθημα. Ποτέ δεν ένιωσα ότι πρέπει να πω ας κάνω λίγο. Ούτε καν, ας πούμε, κάποτε με είχαν χαρακτηρίσει πάρα πολύ άσχημα για τα ρούχα που φοράω, για τα πολλά χρώματα. Αλλά εγώ από πολύ μικρό παιδί σχεδίαζα ρούχα. Μ' άρεσε πάρα πολύ να σχεδιάζω ρούχα. Αλήθεια. Και μάλιστα, εγώ, το ξέρεις. Ναι. Και μάλιστα η μαμά μου έβλεπε αυτά που ζωγράφισα τα αντρικά που ήταν παντελόνια με λουλούδια, πολύχρωμα παπούτσια. Τι είναι αυτά που κάνεις? Και λέω, ονειρεύομαι ότι κάποτε και οι άντρες θα φοράνε χρώματα. Και εγώ λέω, μα δεν είναι γκρι, μπλε και αυτά. Τώρα όμως οι άντρες φοράνε ό,τι χρώμα θέλουν. Και οι πιο τολμηροί, εγώ μπήκα και στη Βουλή με τα παπαγαλάκια μου, με κακοχαρακτήρισαν γι' αυτό, επειδή έβαλα ένα πουκάμισο με παπαγαλάκια. Τώρα πολλοί βουλευτές μου λένε, αχ, τι ωραία που ντύνεστε, δεν φοράτε γραβάτα, φοράτε ωραία μπλουζάκια. Και λέω, βγάλετε κι εσείς. Γιατί πρέπει να υπάρχει το dress code αυτό, το οποίο είναι σοβαροφανές, αλλά όχι σοβαρό. Εγώ είμαι σοβαρός με κόκκινα, με κίτρινα, με πράσινα και με μπλε. Δεν ξέρω αν γνωρίζεις τον Ευρωβουλευτή, τον Φιδία Παναγιώτου. Ναι, δεν τον έχω γνωρίσει προσωπικά. Όχι, ενώ τον έχεις δει στο κίνημά του. Είναι μια χαρά με τα μπλουζάκια του, τα φουτεράκια του και κανένας δεν έχει σημασία. Στην Ευρωβουλή είναι πιο ελεύθερα. Εγώ μια μέρα στην Ολομέλεια έβγαλα το σακάκι γιατί ζεσταίνω, επειδή εγώ είμαι χειμερινός κολυμβητής, με πειράζει πάρα πολύ ζέστη και έβγαλα το σακάκι και μου είπε ο πρόεδρος της Ολομέλειας, κύριε Βιβίλα, βάλτε το σακάκι σας. Και λέω, θα σκάσω. Οι γυναίκες μπορούν να φοράνε χωρίς μανίκια, μπορούν να φοράνε ό,τι θέλουν. Γιατί ο άντρας δεν μπορεί να φοράει ό,τι θέλει? Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Αυτό είναι δημοκρατία. Η γυναίκα στη Βουλή να είναι ντυμένη όπου θέλει, με όποιο χρώμα θέλει, αλλά ο άντρας να είναι με το σακάκι και με τη γραβάτα. Εντελώς λάθος για μένα. Νομίζω, κατά με, όπως είναι και με τα αρώματα και τα ρούχα και πολλά από αυτά, όπως και το make-up πλέον, το μακιγιάζ, δεν έχουν φύλλα, θεωρώ. Μα γιατί να έχουν? Στην αρχαιότητα οι αρχαίοι Αιγύπτιοι βάφαν πολύ τα μάτια τους. Οι Ινδιάνοι βαφόντουσαν. Αυτά έρχονται και παρέρχονται. Οι Εύζωνοι φοράγαν φούστα. Δηλαδή γιατί? Φούστα είναι φουστανέλο. Ναι. Επειδή επικράτησε το φράγκικο παντελόνι, αυτό είναι πάει και τελείωσε. Ακριβώς. Αυτά αλλάζουν. Όταν βλέπεις ανθρώπους να κρύβουν έτσι πλευρές
τους εαυτούς τους. Δικαίωμά τους είναι. Δεν συμφωνώ, αλλά είναι Συμφωνώ, δικαίωμά τους. αλλά για να μην χάσουν δουλειές. Τι είναι αυτό που εγώ, για παράδειγμα, με ενοχλεί, η διπροσωπεία. Δηλαδή, το θεωρώ διπρόσωπο. Θεωρώ ότι ένας άνθρωπος ο οποίος είναι με ένα συγκεκριμένο τρόπο και συγκεκριμένη υπόσταση και συγκεκριμένη και ακόμα σεξουαλική προτίμηση, αν θέλεις, δεν μπορώ να παρουσιαστώ κάτι άλλο σε ό,τι δουλειά και να κάνω. Κοίταξε, αυτό συνηθίζεται λόγω του ότι οι κοινωνικοί θεσμοί είναι τέτοιοι που να εξαναγκάζουν κάποιους ανθρώπους να το κάνουν. Άλλοι το κάνουν από φόβο, από κόμπλεξ. Άλλοι δημιουργούν οικογένειες και κάνουν δυστυχισμένες οικογένειες. Γιατί κάποια στιγμή αποκαλύπτονται όλα. Ή δεν αποκαλύπτονται και διάγουν μια ζωή δυστυχή από την αρχή ως το τέλος. Και αυτό συνέβαινε πιο πολύ παλιά. Και τώρα συμβαίνει, αλλά παλιότερα ήταν ακόμα περισσότερο. Καλό θα ήταν οι άνθρωποι να μπορούν να απελευθερωθούν και ο καθένας να λέει και να δείχνει αυτό που είναι. Όμως δεν μπορούμε να αλλάξουμε τον κόσμο. Εγώ θα ήθελα να ζούμε σε έναν κόσμο πιο ειλικρινή, αλλά δυστυχώς δεν ξέρω αν θα το καταφέρει κάποτε η ανθρωπότητα. Νομίζω ότι είναι ένα δύσκολο κεφάλαιο αυτό της ειλικρίνειας. Και να σου πω, ευτυχώς που εμείς ζούμε στο δυτικό κόσμο. Φαντάσου τους καημένους ανθρώπους που ζουν στο μουσουλμανικό κόσμο και υφίστανται τις διώξεις, σκοτώνουν ομοφυλόφιλους, σκοτώνουν γυναίκες που πήγαν με άλλον άντρα. Πόσο δυστυχισμένοι πρέπει να είναι οι άνθρωποι αν έχουν συλλάβει το λάθος που τους έχει επιβάλει η θρησκεία τους. Γι' αυτό είμαι τόσο άθρησκος. Εξαιτίας και των πολλών ταξιδιών που έχω κάνει πάνω στη γη, και έχω πάει σε πάρα πολύ φτωχά κράτη, έχω πάει σε πάρα πολύ πλουσία κράτη, έχω δει την αδικία και από πολύ μικρό παιδί με πείραζε αυτή η αδικία. Γι' αυτό απέρριψα αυτές όλες τις έννοιες οι οποίες μας χωρίζουν αντί να μας ενώνουν. Εγώ είμαι υπέρ της ένωσης των ανθρώπων. Η πατρίδα μας μπορεί να είναι αυτή η πανέμορφη που την αγαπάμε, αλλά ταυτόχρονα η πατρίδα μας είναι και όλη γη. Σφαιρικά. Γι' αυτό και ονειρεύομαι, μακάρι να μπορούσα να κάνω ένα ταξίδι που να δω τη γη από μακριά. Αλλά λέω, αν πεθάνω και κάτι υπάρχει μετά, που εγώ δεν πιστεύω ότι υπάρχει, αλλά μπορεί και να υπάρχει, κανείς δεν μπορεί να το αποδείξει. Εγώ πιστεύω μόνο ότι αποδεικνύεται. Πιστεύεις στην μετασάρκωση? Όχι, τίποτα δεν πιστεύω. Όλα αυτά θα τα καταλάβουμε αφού πεθάνουμε, ή δεν θα καταλάβουμε τίποτα γιατί δεν υπάρχει τίποτα. Επομένως, γιατί να αγωνιώ από τώρα τι υπάρχει μετά? Αν υπάρχει κάτι μετά, θα το καταλάβω όταν θα πεθάνω. Εάν δεν υπάρχει κάτι μετά, δεν θα το καταλάβουμε ποτέ. Ξέρεις τι, αν συναντούσες, συνήθως ρωτάνε, αν συναντούσες το μικρό εαυτό. Εγώ το έχω αλλάξει λίγο. Ναι, εγώ το έχω αλλάξει λίγο και το έχω πάρει στο τέλος. Αν συναντούσες τον εαυτό σου την τελευταία μέρα σου πάνω στη γη. Ανυπομονώ γι' αυτό. Αλλά θέλω να αργήσει. Τι θα του έλεγες, ναι. Τον είχες μπροστά σου την τελευταία μέρα πάνω στη γη. Θα έφευγε. Θα του ρώταγα μια ερώτηση. Χόρτασες τη ζωή? Αυτό. Νομίζω και εγώ. Ναι. Εγώ δεν μπορώ να σου πω ότι είμαι παραπονωμένος άνθρωπος. Γιατί έχω γευτεί πολλά ωραία πράγματα. Και τις χαρές και τις πίκρες. Γιατί αν ήταν μόνο χαρές, δεν θα καταλαβαίναμε πόσο σπουδαίες είναι οι χαρές. Εάν δεν ακολουθεί και η πίκρα και η δυστυχία, δεν καταλαβαίνεις πόσο μεγάλη ήταν η χαρά. Αν ήταν όλα ίδια, δεν θα καταλαβαίναμε τη διαφορά. Ισχύει. Δεν ξέρω πώς είσαι με τα παιχνίδια. Ποια παιχνίδια? Εδώ έχουμε ένα παιχνίδι στο εφημερεύω. Ερωτήσεων. 5 hot ερωτήσεις. Πολύ hot. Στις οποίες πρέπει να απαντήσεις με ένα ναι και ένα όχι. Εδώ μπροστά σου έχεις 3 κάρτες. Μόνο με ναι και όχι. Ναι. Έχεις μόνο μία φορά μπορείς να επιλέξεις τον πυρετό. Πυρετό. Ο πυρετός είναι. Πυρετός λέει επάνω. Ναι, η πάσα. Εγώ θα σου κάνω 5 πολύ hot ερωτήσεις και εσείς από το σπίτι μπορείτε να κάνετε στο poll που θα βγει στην οθόνη σας το δημοψήφισμα αν ο Σπύρος Μπιμπίλας θα διαγνωστεί με νοσηλεία ή θα πάρει εξιτήριο από το εφημερεύω. Αν μένωσε. Αν διαγνωστείς με νοσηλεία, δηλαδή θα πρέπει να νοσηλευτείς εδώ στο εφημερεύω. Νοσηλεία. Μένω στον Ηλία. Νοσηλεία.
Αν λες αλήθεια στις ερωτήσεις σου, παίρνεις εξιτήριο από το εφημερεύον, ενώ αυτό θα το κρίνει ο κόσμος. Ναι. Έχετε 3 λεπτά. Ο κόσμος δεν έχει καταλάβει τι λέω αλήθεια. 3 λεπτά στη διάθεσή σας, εσείς από το σπίτι. Έτοιμος. Εγώ τώρα διαλέγω μόνο. Εσύ θα διαλέξεις απαντήσεις. Εγώ θα σου κάνω τις ερωτήσεις. Εγώ δεν παίρνω κάτι από εδώ. Ναι, μπορείς να το πάρεις, να το δείχνεις στην κάμερα. Μπορείς να μου το λες απλά. Ναι. Αν θέλεις. Θα παίρνω το ναι, το όχι. Ναι. Τον πυρετό, πώς θα το πάρω. Αν θέλεις να αποφύγεις κάποια ερώτηση, παίρνεις τον πυρετό. Αλλά πρόσεξε, έχει μια παγίδα αυτό. Ναι. Αν χρησιμοποιήσεις τον πυρετό, στην επόμενη ερώτηση θα πρέπει να μας δώσεις όλη την ιστορία σε αυτό που θα απαντήσεις. Αμέ. Έχεις λοιπόν. Πώς το λένε, suspense. Έχει suspense, έτσι. Έτσι ακριβώς είναι και οι ερωτήσεις διαμορφωμένες. Πάει από το πιο light στο πιο hot. Πρώτη ερώτηση. Έχεις ζηλέψει ποτέ επιτυχία άλλου? Το δείχνω. Ναι. Όχι. Okay. Έχεις αρνηθεί ρόλο που μετάνιωσες? Έχω αρνηθεί. Όχι. Δεν έχω αρνηθεί. Ποτέ. Όλοι. Έχω πει πάρα πολλά ναι, ακόμα και όταν δεν μου άρεσαν οι ρόλοι. Αυτό το έκανες από. Γιατί μου αρέσει να παίζω και βάζω τον καλύτερό μου αυτό ακόμα και σε κάτι που δεν μου αρέσει. Αλλά έχω μετανιώσει μετά. Έλεγα, όχι, καλύτερα μην είχα παίξει. Αυτό ναι. Αλλά δεν έχω αρνηθεί ρόλους. Όχι. Έφυγες ποτέ από εκδήλωση κρυφά μόνο γιατί βαριώσουν? Βαριόμουν. Όχι, έχω φύγει για άλλο λόγο. Δεν έχω φύγει επειδή βαριόμουν. Έχω φύγει για να προλάβω άλλο πράγμα που πήγαινα. Και μια φορά έφυγα από θέατρο γιατί εκνευρίστηκα με αυτό που έβλεπα. Όχι επειδή βαριόμουν. Εδώ κανονικά έχει ζουμί, οπότε θα έπρεπε να απαντήσω. Εδώ. Είναι κρίμα που δεν χρησιμοποιήσεις τον πυρετό. Έχεις ερωτευτεί ποτέ άτομο που συνεργαζόσουν? Τέταρτη ερώτηση. Ναι. Φοβερό. Και η πέμπτη, θα έκανε σχέση με άνθρωπο πολύ μικρότερης ηλικίας? Ναι. Και σε αυτό απαντάς. Αφού είπαμε αλήθεια. Εγώ λέω να πάμε και στον πυρετό, να πάμε στην bonus ερώτηση. Το έχουμε. Να πάμε στην bonus πυρετό σε κάτι. Απαντάω ειλικρινά. Σπύρο Πιμπίλο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Τελειώσαμε. Ναι, τελειώσαμε. Αν μου κάνεις μια δύσκολη ερώτηση, μπορούμε να καθίσουμε λίγο ακόμα. Μπορώ να σας πω μόνο για τις δουλειές που είμαι. Σε ευχαριστώ για το παιχνίδι και σε αυτά που είπα. Ωραίο ήταν, γιατί μου κάνεις κάτι ερωτήσεις που συνήθως άλλοι μπορεί και να μην απαντήσουν. Ναι, ακριβώς. Βέβαια, για το νεότερο άτομο, να μην βάλουμε στο μυαλό μας για μικρά παιδιά. Όχι, μιλάμε τώρα για ενήλικα. Για διαφορά ηλικίας. Με διαφορά ηλικίας. Ναι, γιατί μπορεί να παρεξηγηθεί αυτό και να πούμε. Το μικρότερης ηλικίας θα μπορεί να είναι και 10 χρόνια. Ναι. Αυτό είναι ανεπίτρεπτο που ακούω για ανθρώπους που πάνε με παιδιά. Στο Πολ, τι βγάλαμε? Βγάλαμε διάγνωση. Τι βγάλαμε? Εξιτήριο. Αφού μιλάω με την. Ο Σπύρος Πιμπίλος, λοιπόν, εξιτήριο. Θέλω να μας πεις γιατί. Δεν έχεις καμιά hot ερώτηση πιο hot? Όχι. Έχω μία. Θα τη βγάλω από το κεφάλι μου. Ποια? Θα βγάλω τώρα έτσι μία. Έχεις κρατήσει ποτέ κάποιο μυστικό που θα το αρακουνούσε τους πάντες αν βγεις στον αέρα? Όχι. Κάτι που να ξέρεις, να άκουσες, να νομίζω ότι έχω πει τόσα πολλά που δεν έχει μείνει κάτι κρυφό από τη ζωή μου, τίποτα. Όχι δικό σου. Μπορεί να είναι μυστικό κάποιο άλλο. Όχι. Τίποτα δεν έχω κάτι τέτοιο. Καταρχάς, άμα ξέρεις ένα μυστικό κάποιο άλλο που αφορά στην προσωπική του ζωή. Όχι, δεν είναι τώρα για τα ερωτικά τους προφανώς δεν είναι ερωτικά. Ακόμα και αν είναι υγείας κάτι που κάποιος δεν θέλει να μαθευτεί, δεν είναι σωστό ένας τρίτος να βγει να το πει. Αλλά κάποιες φορές μαθαίνουμε ή ακούμε κάτι το οποίο. Εγώ είδα στην αρχή του είπα: δεν μου αρέσει το κουτσομπολιό. Ναι. Δεν μου αρέσει να κουτσομπολεύει ένα στη ζωή του άλλου. Άμα θέλει τα ίσια να πάει να του πει κάτι. Ναι.
Ναι. Αλλά τα κουτσομπολιάκια από πίσω με ενοχλούν πάρα Και πολύ. αυτό μας γυρνάει πίσω σε αυτό που είπαμε στην αρχή, ότι ο καθένας θα πρέπει να είναι ακριβώς ειλικρινής μόνος του, Ναι. έτσι ώστε να μην Και χρειάζονται επειδή και έχω αυτό. συναντήσει πάρα πολύ ανηλικρίνεια, Ναι. γι' αυτό και γίνανε αυτά που γίνανε, γι' αυτό έγινε το MeToo. Από την ανηλικρίνεια έγινε το MeToo. Από τι έγινε. Ακριβώς. Αν ήταν όλοι ειλικρινείς και μπορούσαν να ζητήσουν και ένα συγγνώμη μετά, αν συναισθανόντουσαν τα λάθη που κάνανε, θα λέγανε και καμιά συγγνώμη και θα ήταν λίγο καλύτερος ο κόσμος. Άρα τελικά οδηγηθήκαμε σε δίκες και σε δίκες και άλλες θα γίνουν, επειδή οι άνθρωποι δεν κάθονται να σκεφτούν Ναι. αν κάνανε κάποιο λάθος. Πολλές φορές και η απόλυτη ειλικρίνεια, νομίζω όταν ειδικά δεν φιλτράρεται και ειδικά στην τηλεόραση, είναι λίγο, φέρνει λίγο τον άλλον και σε δύσκολη θέση. Και αναφέρομαι στο πρόσφατο γεγονός που έγινε με τον κύριο Γκλέτσο και την Άλλο αυτό. κυρία Μουτίδου, που από την πολύ ειλικρίνεια φαντάζομαι, παρεξηγήθηκε και πήγε τελείως αλλού και είμαστε τώρα χωρισμένοι, βάζω και εμένα ως θεατή, σε δύο στρατόπεδα. Στο αν είχε δίκιο ή Ναι, όχι, εγώ δεν λέω αν είχε καλεσμένο, δεν καλεσμένο. Εγώ νομίζω ότι πρέπει να διατηρούμε την ψυχραιμία μας. Σωστά. Και μάλιστα επειδή είναι δύο ηθοποιοί, δεν ήταν καλή εικόνα δύο ηθοποιών να είναι σε τέτοια κόντρα. Έχω φύγει κι εγώ από εκπομπή, αλλά όχι με αυτόν τον τρόπο. Περίμενα να γίνει το διάλειμμα δύο φορές. Και επειδή συζητάγανε θέμα όπου εγώ δεν ήθελα να συμμετάσχω, είπα στην παρουσιάστρια ότι με συγχωρείς, εδώ εγώ έχω έρθει να μιλήσω για τη δουλειά μου και όχι για να κουτσομπολεύω μια οικογένεια καλλιτεχνών. Και αυτή μου είπε: Μα εγώ δεν είμαι η Μπίλιο Τσουκαλά. Τότε έκανε η Μπίλιο Τσουκαλά το θέατρο. Λέω: Ναι, εσύ δεν είσαι η Μπίλιο Τσουκαλά. Εγώ μας πήρε στο Βίμπιλας και άντε γεια. Και μετά εξαφανίστηκα μετά το διάλειμμα. Δύο φορές το έχω κάνει αυτό. Επειδή νομίζω ότι με παγίδευσαν στο να πάω σε μια εκπομπή για να κουτσομπολέψω, ενώ εγώ θα πήγαινα να μιλήσω μόνο για τη δουλειά. Εσύ με φώναξες εδώ να κάνουμε μια ανοιχτή συνέντευξη και την κάνουμε, αλλά πάντα λέω και για τη δουλειά. Δηλαδή, άμα μου λες, εγώ δεν είμαι Μπίλιο Τσουκαλά και εδώ πέρα θα μιλήσουμε γι' αυτό, και λέω: Με συγχωρείτε, άλλο μου είχατε πει στο τηλέφωνο. Νομίζω ότι κάθε παρουσιαστής, οτιδήποτε, ή ένας host ο οποίος έχει μια εκπομπή και φέρνει έναν καλεσμένο, νομίζω ότι το πρώτο απ' όλα θα πρέπει να ήταν αξιοσέβαστο το να αναφέρουμε την δουλειά του ανθρώπου και τα λοιπά. Αλλά όχι μόνο αυτό. Και αυτό που έγινε πρόσφατα με την εκπομπή του Λιάγκα που με καλέσανε και μετά με ξεκαλέσανε. Μια άλλη εκπομπή μου έχει κάνει μια πάρα πολύ ωραία συνέντευξη που δεν την παίζει και δεν ξέρω για ποιο λόγο, αλλά εγώ έφαγα 6 ώρες για να τη γυρίσουμε πηγαίνοντας σε γειτονιές του Πειραιά και θεωρώ ανεπίτρεπτο να σε χρησιμοποιούν και μετά σου λένε, και γι' αυτό πια λέω: Έχετε κάτι ζωντανό να έρθω? Όχι να τρώω τις ώρες μου, να κάνετε εσείς. Όπως είναι το εφημερίδα. Ναι. Πολλοί ηθοποιοί πια δεν μιλάνε στις κάμερες ακριβώς για αυτό το λόγο. Γιατί μας παίρνουν ένα 20 λεπτό και παίζουν μία φράση, η οποία μπορεί να κάνει κάποια ίντρικα. Αυτό κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσει, να βρούμε μια σοβαρότητα και αν με φωνάζεις σε μια εκπομπή, να με ρωτήσεις 5 συγκεκριμένα πράγματα να σου απαντήσω και όχι να επιλέγεις μία πρόταση που μπορεί να μου έχει ξεφύγει κιόλας κάτι λάθος και να κάνει το ολόκληρη ίντρικα πάνω σε μια φράση. Ή να μου τρως το χρόνο μου περιμένοντας, θα σας βγάλουμε σε Skype. Να κάθεσαι εκεί, γιατί δεν ξαναβγαίνω σε Skype. Κύριε Πίλα, θα σας βγάλουμε σε μισή ώρα. Περιμένω. Σηκώνομαι να πάω τουαλέτα. Γυρίστε πίσω, θα σας βγάλουμε τώρα. Και μετά από μια μισή ώρα μου λέει: Δεν θα σας βγάλουμε. Και εγώ να έχω στηθεί εκεί μπροστά στο Skype και να περιμένω σαν τον ηλίθιο. Τηλεόραση ή θέατρο? Εμένα μου αρέσουν όλα. Τηλεόραση, θέατρο, κινηματογράφος και τα κάνω και όλα. Και αυτή την περίοδο. Και μεταγλώτηση, την οποία τώρα έχω σταματήσει γιατί έχει σταματήσει στην Ελλάδα η μεταγλώτηση. Που με έχουν αγαπήσει τα παιδιά από τη φωνή μου. Αλλά αυτή τη στιγμή κάνω πολλά πράγματα ταυτόχρονα εκτός της Βουλής. Θέλω τώρα να πούμε λίγο για αυτά τα πράγματα. Εγώ ξέρω σίγουρα. Καταρχάς, θέλω να πω μεγάλα μπράβο και συγχαρητήρια για την παράσταση που έγινε στο Ηρώδειο. Την είδες? Ναι, τα θυμάμαι. Που ήρθες και στο καμαρίνι. Η παράσταση ήταν κάτι που. Με αυτό το ευζωνάκι που έκανα που μου αρέσει πάρα πολύ γιατί το είχε μάθει καλουτά. Και πάλι κάποιοι στο διαδίκτυο γράφανε τι δουλειά έχεις εσύ να κρατάς τη σημαία και κάτι βλακίες. Τέλος πάντων, διάβασα πολλά αστεία, αλλά εμένα με γέμισε τόσο πολύ και τώρα το ευζωνάκι αυτό θα το ξαναπώ σε λίγες μέρες σε μια άλλη εκδήλωση, γιατί μου μιλάει μέσα στην καρδιά μου αυτό όλο το κομμάτι. Αλλά αυτό ήταν μια έκτακτη παράσταση.
Τώρα παίζω στη Μητέρα του Σκύλου, Μπράβο, ναι. το οποίο δεν το έχεις δει ακόμα νομίζω. Δεν το έχω δει ακόμα. Αλήθεια είναι, και όταν μιλήσαμε υποσχέθηκα ότι θα έρθω. Γιατί δουλεύω και πολύ κοντά. Είμαι εκεί στην Ιπποκράτους. Α, ναι. Τότε πρέπει να έρθει. Οπότε εννοείται, ακριβώς. Και μου αρέσει αυτό το έργο του Παύλου του Μάτεση που είναι έχει χαρακτηριστεί ως ένα από τα καλύτερα 1000 λογοτεχνήματα στη γη. Μιλάει στις καρδιές των Ελλήνων, γιατί μιλάει για την περίοδο από πριν την κατοχή που μπήκαν οι Γερμανοί, οι Ιταλοί και καταλήγει στη μεταπολίτευση. Μου δίνει την ευκαιρία να παίξω μέσα στο ίδιο έργο 7 διαφορετικούς ρόλους, τόσο διαφορετικούς που ο κόσμος τα χάνει και λέει πότε άλλαξε αυτός, πότε έγινε έτσι και αλλιώς. Θα το δεις και θα εντυπωσιαστείς. Και μ' αρέσει που κάνω και ένα παπά μέσα στους ρόλους αυτούς, παρόλο που δεν είμαι της Εκκλησίας, τον κάνω πάρα πολύ ωραία αυτό τον παπά, μου αρέσει πάρα πολύ αυτός ο ρόλος. Τώρα ετοιμάζουμε να ξαναρχίσουμε και τον Καριοθράφστη για τα παιδιά, κάθε Σαββατοκύριακο για την περίοδο των 2 μηνών, Δεκεμβρίου-Ιανουαρίου για το Χριστούγεννα. Θα κάνω μια ταινία που θα πάω για λίγες μέρες στη Βόρεια Ελλάδα, που έχει σχέση με τον αγώνα για την απελευθέρωση της Μακεδονίας, που είναι βασισμένη πάνω στα μυστικά του Βάλτου της Πινελόπης Δέλτα, με τον Βασίλη Τσικάρα σκηνοθέτη, που έχω ξανακάνει μια άλλη ταινία μαζί του για την καταστροφή της Σαμοθράκης από τους Τούρκους. Μ' αρέσουν πολύ ιστορικές ταινίες. Και ξεκινάω και ένα σύριαλ. Σύριαλ? Ναι, δεν θα πω τώρα ποιο. Ναι. Σήμερα ήταν η πρώτη μας συνάντηση όλων των ηθοποιών. Ωραία. Είναι κάτι που έχουμε ακούσει? Όχι, δεν έχετε ακούσει τίποτα. Όχι, δεν Σήμερα μπήκε η πρώτη φωτογραφία στο Instagram με τη συνάντηση των ηθοποιών που κάναμε. Κάτι είδα. Κάτι είδα. Κάτι πήρε. Οκ. Αλλά θα κάνω επιτέλους και ένα θείο. Να μην κάνω. Κάνω και ένα θείο. Φυσικά. Εύχομαι να πάνε όλα τέλεια. Όλα τέλεια θα πάνε, γιατί αισιοδοξούμε. Εγώ πάντα, όσο και να με στεναχωρούν κάποια πράγματα, αισιοδοξώ πάντα και σκέφτομαι ότι εφόσον μπορώ την επόμενη μέρα να ξαναδώ τον ήλιο, τη θάλασσα και την Ακρόπολη από τον μπαλκόνι μου, γιατί έχω μια βεράντα που βλέπει την Ακρόπολη, το ωραιότερο μνημείο του κόσμου, και κάθε βράδυ πριν κοιμηθώ τη βλέπω και λέω αχ, αύριο θα την ξαναδώ. Και αυτό με γεμίζει χαρά. Εύχομαι λοιπόν να είναι κάθε μέρα γεμάτη χαρά, γεμάτη επιτυχίες, και εγώ θα πω στο Επανειδήν σίγουρα. Κάποια στιγμή θα σας ξανάκουε. Απλά είμαι πολύ υπερεργασιακός και δεν έχω πάρα πολύ χρόνο να πάω παντού. Όλοι το καταδίνανε. Εμείς ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Σπύρο Μπιμπίλα που ήταν απόψε μαζί στην παρέα μας. Θα πάμε σύντομα σε σύντομες